εγώ πως από ιδιοσυγκρασία είμαι όχι απλά κατά της βίας, αλλά και απόλυτος έλεγα. Μπάτσι, γουρούνια, δολοφόνοι. Η ελληνική αστυνομία πάντα κοντά στον πολίτη. Στους αγώνες. Στο παιχνίδι. Για την πατρίδα. Για την περιπέτεια. Την προστασία. Την καθαριότητα. Ελληνική αστυνομία. Φροντίδα και προσφορά. Και το χειρότερο απ' όλα να σας πω, αγαπητοί φίλοι μου, ποιο είναι. Εγώ θα σας πω ποιο είναι το ένα. Οι υπερευαισθησίες μας στα δημοκρατικά δικαιώματα των πολιτών και τα κεκτημένα της κοινωνίας. Ο άνθρωπος είναι πολύ περίεργος σε όλους τους χώρους και τόπους της γης. Ιδιαιτέρως όμως στον ελληνικό χώρο ο άνθρωπος είναι λίγο πιο περίεργος, διότι του αρέσει πάρα πολύ η άκρατος ελευθερία.